Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ένα 2ωρο live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε τι θα βγει σήμερα, ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει νιώθει τύψεις, ενοχές, δεν κοιμάται καλά, δεν θρέφεται σωστά. Έχει μετανιώσει πάρα πολύ για τον τρόπο που σου έχει φερθεί στο παρελθόν, ψάχνει να βρει λύσεις. Οι σκέψεις του είναι συγκεχημένες, δεν μπορεί να συγκεντρωθεί βασικά, ειδικά σε βραδινή ώρα. Μάλιστα, για να δούμε. Στο παρελθόν λέει ότι είχε τρομερή δύναμη σαν άτομο, πάρα πολύ δύναμη. Κάποια στιγμή εδώ δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος πίστευε ότι τον επισκιάζεις ή την επισκιάζεις. Δείχνει ότι επίσης υπήρξε εδώ στο παρελθόν, υπήρξαν εγωισμοί, ζήλιες και όλα αυτά, γιατί έχω και την κάρτα του θανάτου με το Σκορπιό, έπρεπε να αλλάξουν πράγματα στις σχέσεις σας, δεν τα αλλάζατε, είχατε μείνει στάσιμοι για αρκετό καιρό και τι έγινε ξαφνικά, προφανώς εδώ κάτι άλλαξε, ξαφνικά όμως, πολύ ξαφνικά, και στο τώρα δείχνει ότι έχετε κάνει κάποιες ευχές για αυτό το άτομο, περιμένετε, ξαναπεριμένετε, 9 κύπελα, 9 ξύφη, περιμένετε έναν άνθρωπο λοιπόν, που όπως είπα έχει μεγάλη σύγχυση στο μυαλό του της και δείχνει ότι με την κάρτα εδώ του Σκορπιού που είναι η αναγέννηση, θα μας δείξει τώρα εάν θα κάνετε μία καινούργια αρχή, αν θα κάνετε ένα καινούργιο κύκλο μαζί. 3 ξύφη, τρίτα πρόσωπα μπήκαν ανάμεσά σας λοιπόν, γιατί είπα ότι μάλλον είχατε αφεθεί, πηγαίνατε, είχε η σχέση λιμνιάσει, οπότε δεν έκανε κανείς καμία κίνηση για να το σώσει όλο αυτό, άρα αναγκαστικά, όχι αναγκαστικά, με αυτόν τον τρόπο μπήκαν τρίτα πρόσωπα ανάμεσά σας και για κάποιο χρονικό διάστημα είχατε πέσει σε μια μορφή κατάθλιψης εσείς, βλέπατε τον άνθρωπό σας να απομακρύνεται, δεν ξέρω γιατί δεν κάνατε κάτι. Πιο πολύ βγάζει ότι επειδή πέσατε σε κατάθλιψη, είναι σαν κάτι να σας τραβούσε και να μην μπορείτε να ταρακουνήσετε τον εαυτό σας αρχικά. Είναι σαν να μην είχατε κουράγιο να παλέψετε για κάτι και βλέπετε τη ζωή σας να φεύγει. Και ξαφνικά, πολλές κάρτες με ξύφι εδώ, και ξαφνικά το άτομο αυτό έκοψε την επικοινωνία και μάλιστα τώρα που το σκέφτεστε λέτε ότι το έκανε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Εντάξει, φταίτε και εσείς εδώ γιατί δεν κάνατε κάτι για να το σώσετε, αλλά και αυτό το άτομο δεν περιμένατε να κόψει την επικοινωνία σας με τόσο σκληρό τρόπο. Τα νέα λοιπόν τα μαθαίνετε από κοτσομπολιό για τη ζωή αυτού του ανθρώπου τώρα. Ψάχνεστε, κοιτάτε τα Facebook, τα social, όλα αυτά, ή τέλος πάντων ακόμα και σήμερα, δεν ξέρω πόσο καιρό έχετε που χωρίσατε, αλλά ακόμη ασχολούνται με τις σχέσεις σας ο κόσμος και δείχνει από τον βασιλιά των ξυφών αυτό το άτομο να γίνεται υπότης νερού, που σημαίνει ότι δείχνει ότι έχει ακόμα συναισθήματα για σένα και τώρα κοιτάζει προς το παρελθόν να δει και αυτό το άτομο τι έχει συμβεί τελικά. Γιατί ξέρεις, όπως δεν κατάλαβες εσύ, έτσι δεν κατάλαβε και αυτό το άτομο πώς αποξενωθήκατε έτσι και γιατί φτάσατε εδώ που φτάσατε. Συναισθήματα έχει ακόμα λοιπόν, μας λέει, και θέλει να κάνει γρήγορη επικοινωνία μαζί σου.
και όχι απλά γρήγορη, πάρα πολύ γρήγορη επικοινωνία, μέσα σε μέρες. Έχετε αυτό το χρονικό διάστημα μεγάλη σύνδεση μεταξύ σας, ενεργειακή, 2 κύπελα, πολύ καρμική σχέση. Έχετε χιλιομετρική απόσταση, κάποιος μένει σε βουνό, κάποιος μένει σε θάλασσα, κάποιος μένει πιο απόμερα από μια πολύ μεγάλη πόλη, ας πούμε είναι στην επαρχία, σε ένα χωριό, σε μια κομμόπολη. Επίσης εδώ μπορεί να έχετε παιδιά με αυτόν τον άνθρωπο και να είστε με τα παιδιά σας κάπου σε διακοπές. Γενικά δείχνει ότι έχετε χιλιομετρική απόσταση. Εδώ λοιπόν μου βγάζεις δεύτερο άσο στη σειρά και τι μου λες τώρα με λίγα λόγια, ότι τα 2 κύπελα μας λένε αναζωπήρωση μιας σχέσης. Άρα έχουμε μια επανασύνδεση, αλλά με τον γρήγορη, πολύ γρήγορη και με τον άσο των πεντάκτηνων να περάσετε μια καινούργια πύλη στη ζωή σας, μια καινούργια πόρτα, άλλη αρχή όπως είχαμε βγάλει πριν, καινούργια αρχή αλλά με αυθονία στο συναίσθημα, στη σταθερότητα. Πολύ ωραία. Παλεύετε γι' αυτό, 7 ράβδι. Κοίταξε, επειδή σε είχε βγάλει πριν στη Βασίλισσα των Ράβδων, η Βασίλισσα των Ράβδων είναι ένα άτομο που είναι πολύ δυναμικό, παλεύει για ό,τι χρειάζεται στη ζωή της να το κατακτήσει και δεν τα παρατά μέχρι να το κατακτήσει. Απλά είχατε λιμνάσει, όπως είπα πριν, κάποια στιγμή. Ήταν μία περίοδος της ζωής σας που σαν να σας βγήκαν όλα μαζί, μαζεμένα και να είχατε κουραστεί από πάρα πολλές μάχες στη ζωή σας που δίνατε και οπότε είχατε φτάσει που λένε στο αμήν και εκεί να μην είχατε για ένα χρονικό διάστημα λόγο για να παλέψετε για κάτι, δεν βρίσκατε το λόγο και ξαφνικά δείχνει όχι απλά ότι το βρίσκετε το λόγο, αλλά ξανακάνετε ένα restart στη ζωή σας και ξεκινάτε πάλι από την αρχή τις μάχες σας. Η κατάσταση της σχέσης σας βρίσκεται σε κρίση και πολύ βαθιά κρίση κιόλας βρισκόταν, γιατί από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα τείνει να τελειώσει όλο αυτό και είστε στη φάση που περιμένετε τώρα πια τις εξελίξεις, την επικοινωνία που λέγαμε, μια ευχάριστη επικοινωνία μέσα από πάρα πολλά μαθήματα. Μαθήματα γιατί και οι δύο εδώ με τα 7 κύπελα αφήσατε και άλλους ανθρώπους να μπουν στη ζωή σας, είτε ερωτικούς, είτε δηλαδή να είχατε άλλο σύντροφο και οι δύο, όχι τον ίδιο φυσικά. Ξέρεις, μπήκαν άλλα πρόσωπα, αλλά όχι μόνο ερωτικά, βασικά μπήκαν εχθροί στη σχέση σας και είναι σαν να σας τραβούσε αυτό το εχθρικό περιβάλλον, βρε παιδί μου. Είναι σαν να μην μπορούσες να αντισταθείς απέναντι σε αυτό το εχθρικό περιβάλλον. Σαν να έλεγες μέσα σου ότι αυτό πρέπει να γίνει τώρα. Δηλαδή πρέπει να τα γκρεμίσουμε όλα για να τα ξαναχτίσουμε, κάπως έτσι. Αλλιώς κάπου δεν πάμε. Και έτσι λοιπόν εκπαιδευτήκατε με όλη αυτή την ιστορία, εκπαιδεύσατε τον εαυτό σας να αλλάξει, να μεταμορφωθεί μέσα από διάφορα πρόσωπα και καταστάσεις, με τα 9 πεντάκτηνα, είναι η εκπαίδευση τα 9 πεντάκτηνα, κάτι εκπαιδεύσατε λοιπόν, αρχικά τον εαυτό σας και το άτομο που μας ενδιαφέρει εδώ δείχνει ότι τώρα, ενώ στο παρελθόν έφυγε αφήνοντας τα πράγματα στη μέση, τώρα θέλει να γυρίσει και μάλιστα φεύγει από κάπου αλλού για να έρθει σε σένα και πολύ χαροπά το κάνει αυτό, χαίρεται δηλαδή, έχει έναν ενθουσιασμό μέσα του αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου, να ολοκληρωθεί αυτό που έμεινε στη μέση. Η αυτοκράτηρα εδώ δείχνει ότι ήρθε ο καιρός τα όνειρά σου να γίνουν πραγματικότητα και τα όνειρά σου έχουν να κάνουν με αυτή την ιστορία για μια μεγάλη νίκη, μας λέει. Και φεύγει οποιοσδήποτε πόνος υπήρχε επάνω σου, ένας πόνος αβάσταχτος, 10 ξέφη, δεν μπορεί να σε προδώσει κανείς πια και δείχνει ότι πέρασες αυτή τη μάχη, την περνάς αυτή τη μάχη με το άριστα, δηλαδή ότι τώρα πια
ξέρεις και πώς να προφυλαχτείς και να μην ξαναφήσεις αυτή τη σχέση να βαλτώσει και με ποιους έχεις να κάνεις. Σου φανερώθηκαν όλοι εδώ, 7 ράβδι, χαμός έχει γίνει, 7 ράβδι, 7 κύπελα, σου φανερώθηκε αυτό που θόλωνε την κρίση και τη σκέψη σου. Έχω 2 εννιάρια εδώ, άρα για κάποιους μπορεί το 18 να έγινε ένας χωρισμός. Η αυτοκράτηρα λέει ότι είχες δράσει στο παρελθόν ή το άλλο άτομο, συγγνώμη, είχε δράσει λίγο παρορμητικά στο να φύγει με ξαφνικό τρόπο και αυτό θα σου πει ότι με τον ακόλουθο το ράβδον και την αυτοκράτηρα, αυτό θα σου πει ότι κάπου είχε θολώσει το μυαλό μου, δεν έβλεπα καθαρά και ναι, σε πρόδωσα με πολύ άσχημο τρόπο χωρίς να καταλαβαίνω και το γιατί. Αυτό μας το εξηγούν τα 7 κύπελα, γιατί έβλεπε μπροστά του αυτό το άτομο μια θολή κατάσταση, δεν έβλεπε καθαρά, έκανε όλες τις λάθος επιλογές που μπορούσε να κάνει μαζεμένες. Εσύ μπορεί να είχες παιδιά και να σε απασχολούσε το μυαλό σου όλη αυτή η ενέργεια του παιδιού και να έχεις δώσει όλο σου το είναι εκεί. Το κάνουμε οι γυναίκες καμιά φορά αυτό, εστιάζουμε μόνο στα παιδιά μας για να γίνουμε καλοί γονείς, αλλά αφήνουμε και κάτι πολύ ουσιαστικό γύρω και μια μέρα ξυπνάμε και αυτή η οικογένεια βρίσκεται σε κρίση. Δεν είναι απαραίτητο βέβαια να ήσασταν παντρεμένοι εδώ, μπορεί να έχεις κάποιο παιδί εσύ από προηγουμένο γάμο. Βασιλιάς Ξυφών, υπάρχει εδώ κάποιος έχει διαζύγιο. Άρα μπορεί να είχατε ένα δικό σας παιδί και αυτός ο άνθρωπος να ένιωθε ότι δίνετε όλη σας την προσοχή εκεί και όχι σε αυτόν. Ή μπορεί να σου ζητούσε παιδί και εσύ να είπες ότι εγώ έχω κάνει τον κύκλο μου και δεν θέλω άλλο παιδί. Παίζει και αυτό σε αυτό το άνοιγμα. Έχει να κάνει με παιδί, παιδιά, κάτι με τέτοια θέματα, ότι έβγαλε ένα θυμό αυτό το άτομο, αν υπάρχει αυτή η περίπτωση, μια ζήλια, μια κτητικότητα ότι μοιράζεις την αγάπη σου στα παιδιά σου, στο παιδί σου και όχι μόνο και όχι σε αυτόν, οπότε ένιωσε αποξενωμένο αυτό το άτομο και τράπηκε σε φυγή. Όπως είπα λίγο πριν, κάνοντας κάποιες λάθος επιλογές στη ζωή του της και έτσι τώρα όμως λόγω ότι τα έκανε όλα αυτά νιώθει απίστευτες τύψεις γιατί καταλαβαίνει ότι ήταν πάνω σε μια κακή στιγμή όλη αυτή η ιστορία και δεν έλεγχε τον εαυτό του αυτό το άτομο σε ό,τι αφορά τη ζήλια και την κτητικότητα. Επίσης ένα άλλο που έκανε είναι ότι δεν μιλούσε αυτό το άτομο, δεν σου εξέφραζε, όλα αυτά τα είχε μέσα στο μυαλό του ή της, δεν εξέφραζε αυτό που νιώθει πραγματικά, άρα και εσύ τι να κάνεις, να μυρίσεις τα δάχτυλά σου, δεν γινότανε. Όμως ανακαλύπτει, είπαμε, το συναίσθημα υπότης νερού και δείχνει ότι θα κάνει κάποιες κινήσεις. Ξαναλέω, είστε σε απόσταση με αυτό το άτομο και μας λέει η κάρτα του υπότη ότι έχει κάποια εμπόδια αυτή τη στιγμή, είναι κάποια κοτσομπολιά μπροστά του ή της που ακούει, αλλά με τα 6 ξύφη θα έρθει να σου κάνει μια ξεκάθαρη κουβέντα του τύπου ότι εγώ θέλω αυτό και αυτό και αυτό. Θα απαντήσεις εσύ φυσικά αυτό που θέλεις, εννοείται. Δείχνει βέβαια ότι θα δεχτείς αυτή την ενέργεια, ότι θα δεχτείς να κάνετε μία επανασύνδεση και τελειώνει, είπαμε, και ένα είδος κατάθλιψης μπορεί να έχετε. Βέβαια, τα 3 ξύφη, επειδή είναι μια πολύ ιδιαίτερη κάρτα σε ό,τι αφορά τις σταθερές σχέσεις, δηλαδή είναι η κακία, είναι η ζήλια, είναι τα τρίτα πρόσωπα, είναι δηλητήριο, λόγια με δηλητήριο που έχει πει πολλοί κόσμος εδώ και εσείς από την άλλη μπορεί αυτό το άτομο να είχε τόσο θυμό μέσα του, μέσα της και να σε κατηγόρησε και να κρατάς μια κακία. Τελβές, έχεις κακία και εσύ μέσα σου. Με το σπαθί του Αρχαγγέλου, τον Άσο των Ξυφών εδώ δείχνει όμως ότι ό,τι είναι θολό ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσει, να αλλάξει και να μεταμορφωθεί. Και με τα 2 κύπελα είπαμε ότι είναι μια κάρτα που αυτό το χρονικό διάστημα είναι έντονα συναισθηματικό και δουλεύει πάρα πολύ η διαίσθηση,
ο ρομαντισμός μέσα μας, βλέπουμε τι αγαπήσαμε, τι αγαπάμε πραγματικά, που πάμε, τι γίνεται σε ό,τι αφορά την αγάπη, τι έχουμε νιώσει αληθινά για αυτόν τον άνθρωπο. Μας πιάνει λοιπόν ένας έντονος συναισθηματισμός, βραδινές ώρες μια στεναχώρια, ένα βάρος. Προσέξτε το λίγο αυτό μέχρι τις 25 του μηνός, προσέξτε το, θα έχετε μία ενέργεια να σας πιάνει εύκολα, να κλείνεστε στον εαυτό σας, στο σπίτι σας, να κλαίτε, να φεύγουν δάκρυα, νερό, ό,τι έχει να κάνει με νερό, δάκρυα πολλά, ευσυγκίνηση, ευαισθησία πάρα πολύ όπως σου είπα και πριν, όνειρα, πολλά όνειρα, όνειρα που χάθηκαν, όνειρα που δεν γίναν πραγματικότητα, δηλαδή και τώρα με την αυτοκράτηρα σαν να τα ξαναβάζετε μπρος σιγά σιγά, αλλά στην αρχή με φόβο, γιατί είπαμε ακούμε και κάποια κουτσομπολιά που αφορούν το σπίτι μας, αλλά μετά ευτυχώς δείχνει με τα 10 ξύφη ότι όλο αυτό που σας έφερε σε αυτή τη θέση εξασθένησης, κούρασης, ίσως κάποιοι χρειαστήκατε ακόμη και να νοσηλευτείτε, να πήρετε ένα είδος θεραπείας κτλ. Εδώ δείχνει να τελειώνει λοιπόν αυτή η κατάσταση και αυτοκράτηρα και 10 ξύφη δείχνει ότι δεν θα αφήσετε ποτέ ξανά κάποιον να σας φέρει σε αυτή τη θέση, γιατί είπαμε ότι η βασίλισσα των ράβδων μάχεται, 7 ράβδοι, είναι δική της κάρτα και επίσης αυτούς που κοτσομπολέψανε και ασχολήθηκαν με εσάς θα τους αντιμετωπίσετε face to face, δηλαδή θα έρθει η ώρα που θα κάνετε συζητήσεις όχι με τον άνθρωπο σας μόνο, και αν έχουν εμπλακεί άτομα από το σπίτι σας, από το σπίτι του, θα τους βάλετε στη θέση τους και νιώθετε πιο δυνατοί από ποτέ για να το κάνετε αυτό, ενώ στο παρελθόν μπορεί να μην μιλούσατε καν, να γινόταν πράγματα και να μην παίρνατε θέση. Τώρα όχι απλά θέση παίρνετε, αλλά τους βάζετε και όλους στη θέση τους με τον καλύτερο τρόπο. Κεντρική κάρτα λοιπόν, ο άσος των πεντάκτηνων, σταθερότητα, αλλαγή πύλης εδώ, αλλαγή κλεισίματος, κλείνεται έναν τεράστιο κύκλο, βγήκε και ο Σκορπιός πριν που το λέει αυτό. Αναγέννηση εδώ, ο Ερμής εδώ επίσης επάνω στον άσο των πεντάκτηνων, επικοινωνίες, πολύ καλές. Θα σας κάνουν να νιώσετε ασφάλεια, ότι αυτό το άτομο σας διεκδικεί και λέει αλήθεια και θέλει να έρθει σε σένα με σταθερότητα. Ίσως είναι η πρώτη φορά που σας βγάζει αυτήν την τόσο καλή ενέργεια. Η διαίσθησή σας θα το κάνει αυτό, αυτήν θα ακούσετε ούτως ή άλλως. Τα 7 κύπελα είπαμε είναι μια κάρτα περίεργη, δηλαδή ήσασταν και οι δύο όμως, σας έπιασε ταυτόχρονα αυτό σε μία λάθος κατεύθυνση. Ο ένας πήγαινε από εδώ, ο άλλος πήγαινε από εκεί. Αλλάζει αυτό, έπρεπε να μπουν και κάποια άλλα καρμικά πρόσωπα ανάμεσά σας για να ξεκαθαρίσετε και με αυτήν την υπόθεση. Στα 9 πεντάκτηνα δείχνει ότι έπρεπε να εκπαιδευτεί το υποσυνείδητό σας να διαισθάνετε τους εχθρούς, γιατί ναι, κανείς δεν είναι χαζός, αλλά δίνατε πολλές ευκαιρίες σε κακές ενέργειες. Εμπιστευόσασταν άτομα τα οποία δεν ήταν καλή ενέργεια για σας και σας ζήλευαν. Τα 6 ξύφη και τα 9 πεντάκτηνα και τα 2 κύπελα και οι 3 κάρτες εδώ είναι επανασύνδεσης. Και όπως είπα πριν, ότι θα υπάρξουν αλλαγές. Φεύγοντας η κατάθλιψη, κάνετε αλλαγές στο σπίτι σας, μετακόμιση. Αυτή τη φορά αυτό το άτομο έρχεται έτοιμο, σαν να περιμένει με λαχτάρα τη στιγμή που για να είστε μαζί, για να σας δείξει ότι μπορεί να ανταπεξέλθει τώρα αυτή τη φορά στη σχέση, όποια σχέση και αν είχατε, οποιοδήποτε είδους σχέσης. Θα ανταπεξέλθει. Κάτι στο παρελθόν είπαμε δεν το άφησε αυτό το άτομο λόγω ανοριμότητας, μπορεί να έχετε και διαφορά ηλικίας εδώ, κάποιοι, μεγάλη διαφορά ηλικίας. Βέβαια εδώ τις δείχνει όλες τις ηλικίες, δείχνει βασιλιά, υπότη, ακόλουθο, δείχνει αυτοκράτηρα, είναι όλες οι ηλικίες εδώ, αλλά σε αρκετούς κάποιος στο παρελθόν δεν μπορούσε να βγάλει άκρη γιατί είχατε διαφορά μεγάλη ηλικίας και δεν μπορούσε να το διαχειριστεί.
Καταλαβες. Άρα τώρα δείχνει να το διαχειρίζεται. Επίσης θα σου πει ότι κάποιο ζήτημα υγείας τον κράτησε ή την κράτησε μακριά σου. Και με τα 9 ξύφη που είπαμε που είναι η κεντρική σου κάρτα, εκεί που βρίσκεται ψάχνει να βρει τρόπο να ελευθερώσει τον εαυτό του της, γιατί βρίσκεται σε ένα μέρος που είναι σπίτι, κτίριο, κάτι θεμελιώδες που έχει θεμελίωση, δηλαδή είναι γάμος, είναι η οικογένειά του. Υπάρχει μια τέτοια ενέργεια και έχει αποτραβηχτεί, μαζεύεται στον εαυτό του αυτό το άτομο, όπως σου είπα δεν θρέφεται σωστά και μπορεί να το έχει ρίξει και στο ποτό, που βγαίνει τελευταία πάρα πολύ αυτό. Και επίσης θα το δεις και πολύ απεριποίητο αυτό το άτομο, πάρα πολύ απεριποίητο, ενώ είπαμε πολλές φορές ότι στο παρελθόν, ειδικά με εσάς όταν ήταν, είχε μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Αλλά αυτό ήταν η δική σας στήριξη και είπαμε όταν δεν έχουμε τη στήριξή μας, ό,τι έχουμε καταραίει. Έτσι λοιπόν με τα 9 ξύφη, μόλις αυτό το άτομο συγκεντρωθεί, γιατί δείχνει ότι συγκεντρώνεται στο συναίσθημα και όχι στη λογική, τώρα το πάει αλλιώς εδώ, εδώ θα κερδίσει το συναίσθημα, ενώ στο παρελθόν νίκησε κάπως η λογική για αυτόν τον άνθρωπο. Εγκυμοσύνη, μακάρι βρε παιδιά σας το εύχομαι, και εσείς λέει που κάποια άτομα μπορεί να είχατε ένα ζήτημα με τα θέματα της εγκυμοσύνης, ακόμη και σε αυτό επάνω είχε γίνει κοτσομπολιό για κάποιους. Εδώ το παλεύετε λέει, έχετε ζητήσει από το σύμπαν να σας φέρει μια ευτυχία, μια ολοκλήρωση στην οικογένειά σας, ένα παιδάκι. Πάρα πολύ ευαίσθητο θέμα αυτό, εγώ το εύχομαι, βγαίνει εδώ, μακάρι να συμβεί σε όλους που το θέλουν αυτό το πράγμα, αυτή την ενέργεια, αυτό το μωρό, να ολοκληρωθεί η οικογένειά τους. Είναι πάρα πολύ ωραία τα χαρτιά σου, πάρα πολύ ωραία. Κατανοώ τη δυσκολία του παρελθόντος, μόνο με τα 10 ξύφη και τα 7 κύπελα καταλαβαίνω πόσο δύσκολο περάσατε. Αλλά είναι τόσο μα τόσο καλή ενέργεια στο τώρα που θα πείτε ότι χωρίς να σου φανεί λίγο, ξέρετε, ότι άξιζε τον κόπο όλο αυτό, γιατί η ευτυχία που παίρνω είναι τεράστια. Και επειδή δεν τη ζούσες την ευτυχία αυτή τότε, όπως σου είπα κάπως δεν πηγαίνατε σωστά, έπρεπε, όπου ξαναλέω 100 φορές το είπα, δεν πειράζει, έπρεπε να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Λοιπόν, για πάμε να κάνουμε κάνα 2-3 ερωτήσεις εδώ. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω πάνω στον άσο το πεντάκτηνο να δω τι βγαίνει, που λέει ότι έρχεται μία σταθερότητα στη ζωή σου. Ναι, και ο άνθρωπος αυτός σου δίνει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Βασικά, αναγνωρίζει την αξία σου. Βεβαίως και έρχεται ο βασιλιάς ξυφών πίσω, μην κοιτάς ζώδια καθόλου, είναι ούτως ή άλλως όλα έχουν βγει. Θέλει να έρθει πίσω ή θα σε καλέσει εσένα να πας στο δικό του μέρος. Στο παρελθόν ο ακόλουθος των ράδων έκανε τον άνθρωπό σου να φύγει σαν τον κλέφτη. Είπαμε, το άφησε στη μέση τα πράγματα. Στα 2 κύπελα η αναζωπήρωση της σχέσης σας βγαίνει στα κορίτσια και οι 7 ράβδοι που είναι οι μάχες που δίνεις, όμως δεν τις δίνεις έτσι απλά τις μάχες, τώρα πια είναι από σένα, δεν παλεύεις δηλαδή στο άσχετο από εδώ και από εκεί, είσαι πολύ συγκεντρωμένη και στα άτομα που παλεύεις και με τα άτομα που παλεύεις και για ποιο λόγο παλεύεις, οπότε είναι συγκεντρωμένο το μυαλό σου για το σπίτι σου, να προστατεύσεις το σπίτι σου. 6 ξύφη, επανασύνδεση με το άλλο σου μισό, έχουμε και μια βοήθεια εδώ, μακάρι. 4 ράβδι, επιτυχία, ευτυχία, αυθονία στο σπίτι σου, πληρώθηκε ένα κάρμα ενός γονέα, ενός πατέρα, είτε δικό σας, είτε του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. 9 πεντάκτηνα, έρχεται επιστροφή μέσα στο σπίτι σου αυτός ο άνθρωπος. Στην αυτοκράτηρα επάνω βλέπεις εδώ, που είπα πριν ότι είχατε εξασθενήσει εσείς. Όχι μόνο εσείς και το άλλο άτομο, δείχνει όμως
θέματα υγείας θεραπεύονται, ψυχικής υγείας, ίσως και κάποιο πρόβλημα που σου είπα μπορεί να μάθεις. Στα 3 ξύφη δείχνει ότι μπορεί να έχεις βάλει και εσύ άτομο στη ζωή σου, αν είσαι κορίτσι και ακούς, δηλαδή να έχεις φύγει λίγο από την ενέργεια βάζοντας και εσύ τρίτο πρόσωπο. Στον υπότι του νερού δείχνει ότι αυτό το άτομο είχε πολλές φοβίες, πολλές ανασφάλειες, το παθαίνουν του νερού οι άντρες, παθαίνουν αυτή την ανασφάλεια, ένας ανασφαλής άνθρωπος που δεν μπορούσε να ξεφύγει από μία φυλακή. Στον Άσο Ξυφών λέει για επικοινωνίες, αλήθειες, που θα τις δουλέψετε και οι δύο. Τώρα θα κάνετε δουλειά και οι δυο μεταξύ σας. Με την κάρτα της κρίσης βγαίνει, εντάξει, θυμάσαι που σου είπα κρίση στην οικογένεια. Ενώνετε λοιπόν μια οικογένεια ή κάνετε μια καινούρια οικογένεια, εγκυμοσύνη, το αναφέραμε πριν με την αυτοκράτηρα. Στα 7 κύπελα δείχνει ότι κάποιος σας τόλωνε το μυαλό και μπορεί να ήταν ένα άτομο το οποίο να το είχατε πάρα πολύ εμπιστοσύνη, ακόμη και η μητέρα σας, η αδερφή σας, να το είχατε πάρα πολύ εμπιστοσύνη και αυτό να σας χειραγωγούσε προς μία κατεύθυνση. Πάνω στα 10 ξύφη τελειώνει λοιπόν όλο αυτό το βάρος, ξεκινώντας τις επικοινωνίες αυτούς ο άνθρωπος. Αυτό είναι το μεγάλο δώρο στη ζωή σου, στη μάχη που δίνεις. Πάνω στον κλέφτη βγαίνει ότι γυρίζει πίσω, όπως έφυγε λοιπόν, δες λίγο. Περίμενε. Έφυγε στο παρελθόν, έτσι. Κάτσε. Σαν τον κλέφτη και τώρα θέλει να ξαναέρθει πίσω. Και όπως σου είπα λίγο πριν, να γίνει μία μετακόμιση, μία αλλαγή στη ζωή σας. Όλα τα καρμικά, τα λάθος δείχνει εδώ ότι γίναν κάποια πράγματα γιατί δεν ήσασταν έτοιμοι όταν ήσασταν μαζί, ήταν λάθος ο χρόνος. Το αγόρι μπαίνει μέσα στο σπίτι, βλέπεις τι ωραία στρώνουν τα χαρτιά σου, καταπληκτικά. Δουλεύετε και οι δύο τη σχέση, τα κορίτσια περισσότερο την έχουν δουλέψει, την πιστέψανε. Παίρνετε ένα δώρο, έρχεται ο ένας στον άλλον κοντά, για κάποιους μπορεί να γνωρίζεστε από παιδική ηλικία, ένας γάμος, ένα ζευγάρι που ήταν σε κρίση ξαναεπανενώνεται, ένα ζευγάρι παίρνει ένα δώρο στη ζωή του που είναι να κάνει έναν γάμο, μια καινούρια ολοκληρωμένη ζωή και ξαναλέω και εγκυμοσύνη. Πάνω στην καρμική σας σχέση βγαίνει ότι έπρεπε να φύγετε από πάρα πολλές φοβίες και ο μεν και ο δεν. Το μυαλό σας είχε πολύ σοβαρό πρόβλημα με τις φοβίες. Μπορεί να είχε ένας από τους δυο σας και κρίση πανικού και κλείνει το κάρμα του πατέρα, ξαναλέω αυτού του ανθρώπου. Μπορεί ο πατέρας του να ήταν σκορπιός ή ο πατέρας σου. Ξεκαθαρίσματα μέσα στο σπιτικό σου. Στις επικοινωνίες λέει εδώ ότι σε σκέφτεται και είναι ερωτευμένος, ερωτευμένη μαζί σου. Πάνω στο γάμο δείχνει ότι δεν πρέπει να ξαναφύσετε άλλα πρόσωπα να μπουν. Αυτός τα γυρίζει τα πρόσωπα την πλάτη, τα αφήνει πίσω. Ίσως φύγει και από ένα γάμο αυτός επίσης. Αυθονία και τύχη. Δώρα, αυθονία, τύχη έπειτα από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και τι λέμε για αυτή την κάρτα, ότι ναι μεν γίναν κοτσομπολιά, ξέρεις μωρέ, σε ένα χωρισμό όλοι μπερδεύονται και όλοι λένε το μακρύ και το κοντό τους. Όλοι. Και όλοι τα ξέρουν και το τόσο το κάνουν τόσο. Λοιπόν, πολύ κοτσομπολιό στην δική σας ιστορία, όπως σε κάθε ιστορία τέτοιου τύπου. Επίσης δείχνει ότι υπάρχουν ξεκαθαρίσματα πρώτα στη ζωή τους και μετά θα έρθουν σε εσάς. Και αυτό το άτομο, ξαναλέω, θα σου πει ότι δεν είναι καλά, ζητήματα υγείας προκύπτουν. Εγώ νομίζω ότι είναι περισσότερο ψυχικό το νόσημα εδώ παρά σωματικό. Όμως αν σου βγάλει κάτι αυτό το χρονικό διάστημα που ίσως νιώθεις ότι πρέπει κάτι να κάνεις, κάνε μια προληπτική εξέταση, δεν είναι καθόλου κακό. Και οι δυο σας λοιπόν είχατε αφήσει την σχέση και οι δυο σας το μυαλό ήταν θολωμένο, ξεκαθαρίζει, αλλάζουν τα πράγματα, ξεκαθαρίσματα. Και το καλό που βλέπουμε στο συγκεκριμένο άνοιγμα είναι οι γρήγορες επικοινωνίες, τα γρήγορα ξεκαθαρίσματα και την τύχη, ξαναλέω, που θέλει να σου δώσει το σύμπαν, να είστε μαζί. Απίστευτη τύχη λοιπόν. Θα χρειαστεί λίγη δουλίτσα ακόμη μεταξύ σας όταν ενωθείτε.
Επαναλαμβάνω, το αντρικό πρόσωπο αφήνει πίσω ό,τι αφορά άλλα πρόσωπα που είχαν μπει στη ζωή του. Το γυναικείο πρόσωπο και αυτό το κάνει και μάλιστα το έχει αφήσει και αρκετό καιρό πίσω, δηλαδή δεν ασχολείται με κανένα άλλο πρόσωπο, γιατί ξέρει ότι η αληθινή αγάπη είναι με αυτόν τον άνθρωπο. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά στη ζωή σου. Αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 το βράδυ και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σου και τη στήριξή σου και στα δύο κανάλια, τα υπέροχα σχόλια, τα like, όλα αυτά, την αλληλεπίδραση που έχουμε μεταξύ μας. Εγώ αυτό που θα πω και λέω και θα λέω πάντα είναι πρόσεχε τον εαυτό σου και αγάπησέ τον όσο κανείς για να τον προστατεύσεις, αλλά και μέσα από αυτό να έχουν λόγο και οι άλλοι να σε αγαπήσουν. Μην μιζεριάζεις ποτέ και για κανένα λόγο, είναι όλα πολύ λίγα. Ο χρόνος στη ζωή μας είναι πολύ λίγος και δεν έχουμε χρόνο για να μιζεριάζουμε. Πρέπει να έχουμε όνειρα και αφού έχουμε όνειρα και δεν μαζευόμαστε, κάνουμε τα πάντα για να τα πραγματοποιήσουμε. Από μας εξαρτιόνται όλα, από κανέναν άλλον. Από κανέναν άλλον δεν εξαρτάται αν θα κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα. Αν φοβάμαι, δεν πετυχαίνω τίποτα. Αν δεν φοβάμαι, ρισκάρω και τουλάχιστον λέω ότι εγώ προσπάθησα. Η προσπάθεια είναι η μισή λύση. Από εκεί και πέρα, εάν δεν πετύχει κάτι, δεν σημαίνει ότι είσαι αποτυχημένος. Σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις και άλλη προσπάθεια ή άλλου είδους προσπάθεια. Η προσπάθεια, είπαμε, μετράει. Και δεν σημαίνει ότι κάθε τι που κάνω πρέπει να το πετύχω 1000%, 1.000.000%. Κάτσε, περίμενε. Είναι εμπειρία, είναι το αλατοπίπερο της ζωής, άλλοτε γελάμε, άλλοτε κλαίμε, άλλοτε ευχαριστιόμαστε. Το παν είναι να τα προσπερνάμε γρήγορα όλα, τα δραματικά γεγονότα της ζωής μας και να προχωράμε παρακάτω με αισιοδοξία όσο μπορούμε με το ζόρι, γιατί με αυτήν τη θέση δεν κερδίζουμε τίποτα. Εντάξει, πρέπει λοιπόν να βάλουμε ενθουσιασμό μέσα μας, πίστη για το μέλλον μας, την ευτυχία μας και όλα αυτά που θέλουμε. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις.